Αν πιστεύετε ότι το βάψιμο θέλει τρέξιμο και δεν θέλετε να υποστείτε την ταλαιπωρία, αφήστε το Paid Runner να τρέχει για σας. Το να βάφετε τα ταβάνια και τα δυσπρόσιτα σημεία μέσα στο σπίτι σας είναι πραγματικός εφιάλτης. Χρειάζεται να γεμίζετε και να λερώνετε λεκανάκια και δίσκους βαφής. Να ανοιγοκλίνετε και να μετακινείτε τη σκάλα μέσα στο σπίτι καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Έτσι, αργά ή γρήγορα, το αναπόφευκτο θα συμβεί. Και το χειρότερο απ' όλα, έχετε μετά να καθαρίσετε όλη αυτή την ακαταστασία. Γιατί αν τα αφήσετε έτσι, τα πινέλα και τα βουρτσάκια σας δεν θα μπορέσουν να ξαναχρησιμοποιηθούν. Τώρα όμως, υπάρχει καλύτερος τρόπος. Σας παρουσιάζουμε το Paint Runner της Elkin. Ο μοναδικός τρόπος για βάψιμο, χωρίς να λερώνετε και χωρίς να κάνετε όλο το χώρο άνω-κάτω, ακόμα και όταν θέλετε να φτάσετε τα πιο δύσκολα σημεία, όπως το ταβάνι και τις γωνίες, σε ολόκληρο το σπίτι σας. Χωρίς να χρειαστεί να λερώσετε απολύτως τίποτα. Απλά γεμίστε το ειδικό δοχείο με μπογιά, ασφαλίστε το καπάκι και ξεκινήστε. Δεν χρειάζεται να βουτάτε συνέχεια το βουρτσάκι στην μπογιά, καθώς αυτή βρίσκεται ήδη μέσα στο Paid Runner, έτοιμη για την τέλεια εφαρμογή. Και το καλύτερο απ' όλα, το Paid Runner διαχέει τη σωστή ποσότητα μπογιάς, χωρίς να πιτσιλάει και να λερώνει. Και σε ό,τι αφορά το καθάρισμα, είναι τόσο εύκολο όσο και το να ανοίξετε μια βρύση. Μέσα σε λίγα μόνο λεπτά, το Paid Runner ξεβγάζεται από όλες τις βογιές και είναι έτοιμο για νέα εφαρμογή, έτσι ώστε να μην καταλήξετε πάλι με ένα σωρό άχρηστα πινέλα, βουρτσάκια και ρολά βαφής. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε το Paid Runner, το μοναδικό και εύκολο τρόπο για να βάφετε χωρίς πιτσιλιές και χυμένες βογιές. Δεν χρειάζεται να είστε επαγγελματίας. Σας παρουσιάζουμε το Paid Runner, το πρωταθλητή του βαψίματος. If you fill this up, you can paint continuously for 10 minutes without the need to replenish, but you're not running into any problems. They just don't drip at all. Now, it's to do with the design. They're very, very well made. The foam here is dense, but it's not thick. So what you'll find is you don't struggle to get it started, to pull the paint through to start with. If you're decorating a smooth wall, this leaves your wall like porcelain. All I've got up the ladder is my roller, so I don't have a tray of paint, I don't have a tray of paint and a roller. Now remember, if you're going up a wall, you're not spraying the ceiling, and as you're coming down, you're not spraying yourself. Now, if you fill up my roller, you can paint for 10 minutes before you empty it on average. These type of rollers here, you tend to get about, well, you don't get long at all with them, do you? So if you put this on the end of a broom handle, a pole or a stale, you just get the job done, right? It's just done. See, when I'm working on my ceilings, have a wee feel of that. Right, I don't fill it up. There's no really any need, right? So you don't need to fill it up when you're using it. Now watch this. Now just to show you, I've still got paint in here. If you half fill it, it weighs just over a pound, if you half fill it, and you'll paint for 5 minutes, so you'll get the job done even in that time. And then all you do is take it down off your ceiling and top it up. Now it's as simple as this. All I'm doing is rolling it. I don't need non-drip paint, I don't need one coat paint. I don't need any fancy paints at all. All I need is common garden emulsion. And the only time you apply any pressure is if you're working on Artex. Now it might be Artex or Pebble Dash, Common Brick, Sandstone or Breeze Block. Now with a paint runner, you've got a quarter inch foam there. Now it can be stippling, it can be French fans, Swiss Peaks, Pebble Dash. The only type of surface I wouldn't use it on is a heavy rough cast. So this isn't for the outside of the house if it's a rendered wall. But the great thing about it is, once more, you've just done the job. Now, these rollers last for years. You don't use it once and throw it away. You use it from time and time and time again. But watch this. Artex, Pebble Dash, Common Brick, Sandstone, Breeze Block. Don't worry about the roller. It will last. It's well built, well made, and built to last. So when you're finished with that, all you do is wash the roller. The dripping aspect is something that bothers me a lot. Speckled all over the face and up and down the ladder filling the tray. I've not had one drip. I must say, not one drip. It's been marvellous. Nice and easy for the ceilings. I started off with the dust sheets and everything, but everything got splattered, really, so that's the appeal for this. The amount of times I've got down off of a stepladder and trod in the paint tray or kicked it or whatever else. So just tipping the paint in, a litre at a time, it's got to be so much easier. Τώρα είναι η ευκαιρία και για εσάς να παραγγείλετε το φανταστικό Paid Runner της Elkin Limited. Δώστε την παραγγελία σας τώρα και θα δείτε πώς το Paid Runner κάνει σκόνη τα παλιά παραδοσιακά ρολά βαψίματος.
Να θυμάστε, το Paid Runner δεν αφήνει την μπογιά να στάζει ή να πιτσιλάει, καθώς αυτή περιέχεται μέσα στο ρολό. Δεν θα λερώσετε πουθενά, εφόσον δεν χρησιμοποιείτε τα παλαιομοδίτικα δισκάκια βαφής. Στην πραγματικότητα, με ένα μόνο γέμισμα του Paid Runner, θα βάψετε 17 τετραγωνικά μέτρα στον τοίχο ή στο ταβάνι σας. Φανταστείτε να το επιχειρήσετε αυτό με ένα συμβατικό ρολό. Δεν πηγαίνει χαμένη καμία ποσότητα μπογιάς, χάρη στην ειδική μεμβράνη και στο σύστημα διανομής του Paid Runner, που επιτρέπει να διαχέεται η σωστή ποσότητα της μπογιάς, έτσι ώστε να χρησιμοποιείτε όσο χρώμα χρειάζεται και ούτε σταγόνα παραπάνω. Και ακόμα περισσότερο, εξασφαλίζεται ένα άψογο αποτέλεσμα κάθε φορά. Το καθάρισμα είναι πάρα πολύ εύκολο επίσης. Απλά ξεβγάλτε με νερό βρύση στο Paid Runner για λίγα λεπτά και είναι έτοιμο για να το χρησιμοποιήσετε ξανά. Το Paid Runner μπορεί να εφαρμοστεί με κάθε μπογιά και βερνίκι με βάση το νερό. Έτσι είναι ιδανικό για όλα τα μάτι με ταξωτά μείγματα, ακόμα και για εξωτερικό άσπρισμα. Είναι επίσης ιδανικό για ανάγλυφες επιφάνειες, τα πετσαρίες. Και όχι μόνο αυτό, όταν παραγγείλετε, θα πάρετε επίσης αυτή την τριπλή προέκταση, έτσι ώστε να μην χρειάζεται να σκαρφαλώνετε και να ανεβοκατεβαίνετε επικίνδυνες σκάλες. Επίσης, σε αυτή την καταπληκτική τηλεοπτική προσφορά, θα συμπεριλάβουμε στο Paid Runner το ειδικό Paid Runner για τις άκρες. Δεν έχει υπάρξει καλύτερος τρόπος για να βάψετε αυτά τα δύσκολα κοψίματα και σημεία γύρω από τους διακόπτες και τα σωματεπή. Είναι το καλύτερο διαθέσιμο εργαλείο για να βάψετε τα δύσκολα σημεία κοντά στα κουρτινόξυλα. Δεν τελειώσαμε όμως εδώ. Θα πάρετε επίσης και το ειδικό δοχείο μέτρησης του Paid Runner. Έτσι λοιπόν, γιατί δεν γίνεστε κι εσείς μέρος του μισού περίπου εκατομμυρίου ευχαριστημένων πελατών μας που έχουν ήδη ανακαλύψει την πιο τέλεια μέθοδο βαψίματος σήμερα. Η μέθοδος που δεν λερώνει και δεν προκαλεί καταστασία. Για να παραγγείλετε λοιπόν και εσείς το ειδικό πακέτο προσφοράς του Paid Runner σήμερα, καλέστε στο νούμερο που βλέπετε στην οθόνη σας και αφήστε τον πρωταθλητή του βαψίματος να κάνει τη δουλειά για εσάς. Paid Runner, ο πρωταθλητής.